Θα παρουσιάσουν τα θέματα, έχουμε εδώ τον πρόεδρο του Συλλόγου Εργαζομένων στο ΙΤΕΡ, τον Κώστα τον Χατζηγιαννάκη. Θέλω να σας πω ότι το ΙΤΕΡ είναι ένα ίδρυμα, το Ίδρυμα Τεχνολογίας και Έρευνας, είναι νομικό πρόσωπο ιδιωτικού δικαίου, το οποίο έχει 10 Ινστιτούτα σε όλη την Ελλάδα. Και μαζί μας επίσης είναι ο Δημήτρης ο Ποδάρας, ο οποίος είναι ο πρόεδρος του Πανελληνίου Συλλόγου Εργαζομένων στο ΕΛΚΕΘΕ. Το ΕΛΚΕΘΕ είναι ένα ερευνητικό κέντρο, το οποίο είναι δημοσίου δικαίου. Έχουμε λοιπόν εδώ δύο εκπροσώπους από ερευνητικά κέντρα που ουσιαστικά έχουμε παρόμοιες συνθήκες εργασίας, που διέπονται όμως από άλλα νομικά πλαίσια, οπότε οι εργαζόμενοι έχουν άλλη αντιμετώπιση. Φαντάζομαι ότι θα καταλάβετε περισσότερο από τις παρουσιάσεις των δύο συναδέλφων. Αρχίζουμε λοιπόν και επανερχόμαστε. Επανέρχομαι εδώ μετά. Γεια σας και από μένα. Ακούτε? Λοιπόν, γεια σας και από μένα. Σήμερα είναι η μέρα πανεπιστημιακής επεργίας για να αναπτυχθούμε για τις συνθήκες που επικρατούν στην έρευνα και συμμετέχουμε όλα τα ερευνητικά κέντρα της Ελλάδας στην πανεπιστημιακή επεργία. Στο Ηράκλειο, δύο μεγάλοι σύλλογοι που εκπροσωπούν τα δύο κύρια ερευνητικά κέντρα της Κρήτης είναι εδώ για να πούνε δύο λόγια παραπάνω για τα ζητήματα που αντιμετωπίζουμε στην έρευνα. Έχω μια σύντομη παρουσίαση για να σας δείξω τα ζητήματα, πολλά ζητήματα που αντιμετωπίζουμε και στη συνέχεια θα συνεχίσουμε με τον Δημήτρη τον Ποδάρα. Δεν ξέρω, δεν είμαι σίγουρος αν το ευρύ κοινό καταλαβαίνει πόσα είναι και πόσο σημαντικά είναι τα ωφέλη της έρευνας. Τα ωφέλη είναι και βραχυπρόθεσμα, είναι και μεσοπρόθεσμα, είναι και μακροπρόθεσμα. Τα άμεσα ωφέλη είναι τα χρήματα που έρχονται στην Ελλάδα μέσω των ευρωπαϊκών έργων, μέσω των ΕΣΠΑ, μέσω των ιδιωτικών έργων. Είναι χρήματα που τα παίρνουμε άμεσα, τα χρησιμοποιούμε άμεσα για τις ανάγκες της έρευνας, η οποία επιστρέφει μετά στην κοινωνία. Είναι ένας πολλαπλασιαστικός παράγοντας αυτά τα χρήματα. Ενδεικτικά θα σας πω ότι για κάθε 1 ευρώ που έρχεται στην έρευνα, περίπου άλλα 4 ευρώ, για κάθε 1 ευρώ που η Ελλάδα βάζει στην έρευνα, περίπου άλλα 4 ευρώ έρχονται για να πέσουν στην τοπική αγορά, στους ανθρώπους, στους επιστήμονες που ασχολούνται στην έρευνα, σε άλλες δράσεις και πάνε και στο κράτος μέσω των φόρων. Ταυτόχρονα τα μακροπρόθεσμα ωφέλη είναι τα αποτελέσματα της έρευνας. Αυτά μπορούν να αξιοποιηθούν για τις ανάγκες της κοινωνίας, για την υγεία, για την αγροδιατροφή, για την ασφάλεια του κράτους, για οποιαδήποτε άλλο ζήτημα μπορεί να απασχολεί το κράτος μας. Και προφανώς εδώ υπάρχει μια εξωστρέφεια στην ιστορία αυτή. Η Ελλάδα προβάλλεται μέσω της έρευνας στο εξωτερικό. Η Ελλάδα δείχνει ότι είναι μια αναπτυσσόμενη δύναμη εφόσον στηρίξει την έρευνα. Να δούμε δύο νούμερα. Θεωρητικά η Ελλάδα λοιπόν ξοδεύει το 1,54% του ΑΕΠ στην έρευνα. Το νούμερο αυτό δεν είναι απαραίτητα κακό, είναι όμως σίγουρα χαμηλότερο από το στόχο που έχει θέσει η Ευρωπαϊκή Ένωση, το οποίο είναι το 3% για να χρηματοδοτείται η έρευνα. Αυτό που είναι σίγουρα πολύ κακό είναι το ζήτημα ότι το 70%
των εργαζόμενων στην έρευνα είναι με ελαστικές συμβάσεις εργασίας. Είναι ένα τρομακτικό νούμερο να σκεφτείτε και μάλιστα το ζήτημα είναι ότι η δυναμική αυτού του νούμερου μεγαλώνει. Δεν μειώνονται οι αριθμοί αυτοί, αυξάνονται. Η ελαστική εργασία στον χώρο της έρευνας αυξάνεται συνεχώς. Και φυσικά η τραγική μισθή που έχουμε στον χώρο της έρευνας, η μισθή που είναι στα όρια της επιβίωσης. Τώρα, αυτό το 1,54% όπως είπαμε που χρηματοδοτεί η έρευνα, μπορεί και να φαίνεται ένα καλό νούμερο, αλλά πρέπει να δούμε εδώ πέρα δύο πράγματα. Είναι απορίας άξιο ότι από αυτό το 1,54 περισσότερο από το μισό πηγαίνει σε επιχειρήσεις. Η απορία μου είναι αλήθεια. Οι επιχειρήσεις παράγουν τόση καινοτομία, τόση έρευνα στην Ελλάδα. Δεν το έχουμε δει. Κάτι πάει στραβά σε αυτή την ιστορία. Θα θέλαμε οι επιχειρήσεις να είναι ένα σημαντικό κομμάτι του ερευνητικού συστήματος. Θα θέλαμε οι επιχειρήσεις να είναι ένα κομμάτι της καινοτομίας. Όμως αυτό που συνήθως αντιμετωπίζουμε είναι ότι οι επιχειρήσεις μάλλον καρπώνονται αυτά τα χρήματα χωρίς να έχουν τα αντίστοιχα προϊόντα. Και τελικά τι συμβαίνει. Ας πούμε για τα ερευνητικά κέντρα, το νούμερο που βλέπουμε τα στατιστικά βάσει τα νούμερα του 2024 είναι ότι δίνονται 706 εκατομμύρια στα ερευνητικά κέντρα. Θα ήταν ένα πολύ καλό νούμερο, πραγματικά θα ήταν ένα καλό νούμερο. Αλλά δεν είναι έτσι τα πράγματα. Αυτά τα 706 εκατομμύρια, το 80% έρχεται από τα ανταγωνιστικά προγράμματα που παίρνουν τα ίδια τα ερευνητικά κέντρα, χωρίς τη στήριξη της πολιτείας. Μόνο το 20% είναι αυτό που έρχεται από την πολιτεία. Άρα υπάρχει μια πλασματική εικόνα την οποία οι κυβερνώντες παρουσιάζουν, η οποία όμως απέχει πάρα πολύ από αυτό που είναι η πραγματική εικόνα της στήριξης της πολιτείας προς την έρευνα. Ταυτόχρονα, πολλά τα ζητήματα. Ο κατακαιρματισμός του ερευνητικού χώρου, ξεκινώντας από τα διαφορετικά υπουργεία, τα πανεπιστήμια στο Υπουργείο Παιδείας, τα ερευνητικά κέντρα στο Υπουργείο Ανάπτυξης. Την ίδια δουλειά κάνουμε. Στους ίδιους χώρους κινούμαστε κάθε μέρα, ειδικά στο Ηράκλειο εδώ, το ΙΔΕ και το Πανεπιστήμιο Φύσης είναι αλληλέγγυα. Και όμως ανήκουμε σε διαφορετικά υπουργεία και διεκόμαστε από διαφορετικές διοικήσεις. Και πάλι, μεταξύ τους τα ερευνητικά κέντρα. Ο ήδη ανέφερε με τη Μαρία ότι το ΙΔΕ είναι ένα νομικό πρόσωπο ιδιωτικού δικαίου. Το ΕΚΕΘΕ είναι ένα νομικό πρόσωπο δημοσίου δικαίου. Γιατί την ίδια δουλειά κάνουμε. Δεν θα πρέπει να είμαστε κάτω από ένα ενιαίο καθεστώς, ένα ενιαίο τρόπο λειτουργίας. Εμείς θεωρούμε πως ναι. Ανοπλώσαλες μετακινήσεις. Το 2019 μετακινήθηκε ξαφνικά, διασπάστηκε μάλλον, το Εθνικό Κέντρο Τεκμηρίωσης, που ήταν κομμάτι του Εθνικού Ιδρύματος Ερευνών, διασπάστηκε ξαφνικά, πήγε στο Υπουργείο Ψηφιακής Πολιτικής και έκτοτε μάλλον εργασία δεν κάνει, οτιδήποτε άλλο κάνει. Αξιοποιείται για στόχους διαφορετικούς από αυτούς που είναι ο αρχικός νόμος ίδρυσης. Ταυτόχρονα η νομοθεσία είναι πραγματικά τεταλώδης. Υπάρχει ένας νόμος κεντρικός το 3.10.14, όμως αυτός ο νόμος πια είναι απαρχαιωμένος και ταυτόχρονα έχουν γίνει χιλιάδες μπαλώματα προκειμένου να επιληθούν ζητήματα νομοθετικά κενά που δεν είχαν καν προβλεφθεί για τη λειτουργία των ερευνητικών κέντρων. Πρέπει άμεσα να αλλάξουν όλα αυτά, πρέπει να υπάρξει ένα ενιαίο καθεστώς, πρέπει να υπάρξει ένα ενιαίο Υπουργείο που να στηρίζει και να διέπει την τριτοβάθμια εκπαίδευση και την έρευνα. Ακούμε πρόσφατα ότι υπάρχει μια τέτοια κίνηση, όπως είμαστε στην επιφυλακή για να δούμε τελικά τι συμβαίνει
και ποια θα είναι η δόμηση αυτού του Υπουργείου. Και προφανώς θέλουμε ένα σύγχρονο νόμο που να βοηθάει τα ερευνητικά κέντρα, που να βοηθάει την έρευνα, που να επιταχύνει την έρευνα και όχι να την επιβραδύνει. Να μην φτάσουμε πολύ χρόνο σε αυτά τα ζητήματα, υπάρχουν πολλές λεπτομέρειες. Θα πω μόνο το θέμα των μητέρων, των νέων μητέρων, που είναι ένα σοβαρό ζήτημα. Στα ερευνητικά κέντρα ιδιωτικού δικαίου είναι ένα τρανταχτό παράδειγμα του προβλήματος, του ζητήματος των διαφορετικών κέντρων ερευνητικών καθεστώτων. Οι μητέρες στα ελληνικά πρόσωπα ιδιωτικού δικαίου δεν δικαιούνται το ενδιάμινο. Γιατί το νομοθέτης ξέχασε. Έβγαλε κάτι για το δημόσιο, έβγαλε κάτι για το ιδιωτικό τομέα, αλλά αυτό το νηπιό ταδέλτα που είναι λίγο δημόσιο και λίγο ιδιωτικό, τελικά έχει όλα τα προβλήματα που υπάρχουν στο ιδιωτικό τομέα και όλα τα προβλήματα που υπάρχουν στο δημόσιο τομέα. Έχουμε όλες τις εκδηλώσεις και τις δύο πλευρές. Επίσης, το 38 παράδειγμα αυτό με τα διαφορετικά υπουργεία είναι αυτό το ζήτημα που αυτό που ακούστηκε λίγο νωρίτερα για το Trust και το STARS. Ήταν μια προκήρυξη που έκανε το Υπουργείο Παιδείας. Το Υπουργείο Παιδείας ποτέ στο παρελθόν είχε κάνει προκήρυξη για ερευνητικά έργα. Πάντα σε αυτά τα ζητήματα ήταν αρμόδια η Γενική Γραμματεία Έρευνα και Καινοτομίας, που τώρα ανήκει στο Υπουργείο Ανάπτυξης. Έκανε λοιπόν μια προκήρυξη, απέκλεισε τα ερευνητικά κέντρα από αυτή την προκήρυξη, ενώ η Γενική Γραμματεία ποτέ δεν απέκλεισε τα πανεπιστήμια και προφανώς έτσι δεν γίνεται. Απέκλεισε λοιπόν τα ερευνητικά κέντρα και έκανε μια προκήρυξη που δεν είχε τον τρόπο να την υποστηρίξει. Απλά για να, σε μια προσπάθεια να απορροφηθούν κάποια κονδύλια του Ταμείου Ανάκαμψης. Το αποτέλεσμα ήταν νυχτρό. Δεν υπήρχαν οι άνθρωποι ικανοί και άξιοι να αξιολογήσουν τις προτάσεις που υποβλήθηκαν. Και τελικά αυτή η προσπάθεια εγκαταλείφθηκε, ακυρώθηκε η πρόσκληση. Όμως, στο μεταξύ, χιλιάδες άνθρωποι είχαν κάτσει και είχαν δουλέψει για να ετοιμάσουν αυτές τις προτάσεις. Και πολλοί άνθρωποι περίμεναν αυτή τη χρηματοδότηση για να μπορέσουν να υποστηρίξουν την έρευνά τους. Έτσι, ήταν ένα 38 παράδειγμα η προχειρότητα με την οποία γίνονται αυτή τη στιγμή οι προκηρύξεις. Διαχρονικά δεν έχουμε χρηματοδότηση, όμως αυτή τη στιγμή έχει αρχίσει και κλείνει ασφυκτικά εστρόφιτα. Υπήρχαν τα εθνικά κονδύλια πάντα με έναν τρόπο ανταγωνιστικό τύπου ΕΣΠΑ, έργα τα οποία δινόντουσαν στα ερευνητικά κέντρα, για να υποστηρίξουν, για να έρθουν σε συνέχεια του τακτικού προπολογισμού που, όπως σας ανέφερα, είναι πολύ περιορισμένος. Όμως και αυτά τα ΕΣΠΑ αυτή τη στιγμή δεν έρχονται. Όλο εξαγγέλλονται, όλο υπάρχουν προσφύσεις, αλλά τελικά ποτέ δεν έρχονται τα χρήματα. Γιατί υπάρχει η ανικανότητα να χειριστούν αυτά τα χρήματα, γιατί υπάρχει η ανικανότητα να ελέγξουν αυτές τις προτάσεις, γιατί εξ αρχής όταν ξεκίνησε αυτή η πρόσκληση ήταν με στρεβλό τρόπο. Και ταυτόχρονα υπάρχει το ζήτημα του ΕΛΙΔΕΚ. Ένα κέντρο που φτιάχτηκε αποκλειστικά για να στηρίξει την βασική έρευνα στην Ελλάδα και να τη χρηματοδοτήσει. Και τους νέους επιστήμονες και τους πιο έμπειρους. Το ΕΛΙΔΕΚ από το 2025 και μετά σταμάτησε να βγάζει προσφύγσεις, άρα σταμάτησε να δίνει χρηματοδότηση. Γιατί δεν έχει πλέον χρήματα, γιατί δεν απολαμβάνει τις υποστήριξεις από την ελληνική πολιτεία. Σας είπα ήδη για το ζήτημα των καθυστερήσεων. Το Ερευνητικό Καινοτομό είναι η πρόσκληση αυτή που έχει πολύ διαφημιστεί. Την ακούσαμε το 2021, έρχεται το Ερευνητικό Καινοτομό. Είμαστε το 2026 και ακόμη δεν έχει έρθει. Δηλαδή, εντάξει, γίνανε οι προσκλήσεις, γράψαμε τις προτάσεις και περιμένουμε από τότε να ακούσουμε τα νέα για τα αποτελέσματα. 5 χρόνια. Και στην πραγματικότητα, εδώ και 3 χρόνια που κλείεται ο προηγούμενος κύκλος αυτού του ίδιου της ίδιας πρόσκλησης, δεν έχουμε καμία χρηματοδότηση έστω από ΕΣΠΑ. Είναι σαφές ότι δεν υπάρχει καμία στρατηγική για την έρευνα. Είναι σαφές ότι υπάρχει μια απαξίωση της έρευνας.
Υπάρχει τελευταία το ζήτημα, τα τελευταία χρόνια ακούμε για καινοτομία, όχι για έρευνα, για καινοτομία. Τι σημαίνει καινοτομία? Να τα κάνουμε όλα προϊόντα. Ό,τι βγαίνει από την έρευνα να γίνει προϊόν. Όχι, δεν είναι έτσι τα πράγματα. Δεν μπορεί ό,τι βγαίνει από την έρευνα να γίνει, τουλάχιστον άμεσα δεν μπορεί να γίνει προϊόν. Μακροπρόθεσμα ναι. Και δεν μπορεί όλο το χρήμα που πάει προς την έρευνα να πέφτει τελικά στη λεγόμενη καινοτομία, όχι στην πραγματική καινοτομία, και να γίνει προϊόν. Πρέπει να στηρίξεις πρώτα τη βασική έρευνα, να βγουν τα πρώτα ερευνητικά αποτελέσματα και σταδιακά να φτάσει στην καινοτομία. Δεν γίνεται. Είναι ένα παράδειγμα που συνεχίζω να λέω, να έχεις ένα δέντρο, να θες να κόψεις καρπούς χωρίς ούτε να το τοποθετήσεις ούτε να το λιπαίνεις. Και εδώ υπάρχει και το ζήτημα ότι τελικά με όλη αυτή την έλλειψη χρηματοδότησης η έρευνα αναγκάζεται να στραφεί προς τη λεγόμενη αμυντική καινοτομία, με ό,τι ζητήματα επισύρει αυτό το ζήτημα για την αξιοποίηση των προϊόντων που παράγονται από αυτό το τομέα. Η μεταφορά της λογικής του δημοσίου στον ερευνητικό χώρο. Μας αναγκάζει να λειτουργήσουμε σαν να είμαστε στο δημόσιο, με την γραφειοκρατία του δημοσίου. Χάνεται άπειρος χρόνος για να ασχολούμαστε με τα διαχειριστικά ζητήματα, επιβραδύνεται στην πραγματικότητα η έρευνα με το να χάνουμε αυτόν τον χρόνο και γινόμαστε λιγότερο ανταγωνιστικοί προς τους ευρωπαϊκούς οργανισμούς που τρέχουν με θεαματικούς ρυθμούς. Ένα τέτοιο κομμάτι είναι και οι λεγόμενες μη μισθολογικές παροχές. Αυτές οι μη μισθολογικές παροχές ήταν ένα εργαλείο που μπορούσαν να έχουν τα ερευνητικά κέντρα, εκτός από τον τακτικό μισθό, να φέρουν και να στηρίξουν και ανθρώπους που έρχονται από το εξωτερικό ή νέους επιστήμονες που έχουν μια δυναμική, να τους στηρίξουν και με ένα έμεσο τρόπο. Περικοπήκαν αυτά στον καιρό των μνημονίων. Είπαμε τώρα είμαστε εκτός των μνημονίων, αλλά ακόμη αυτά τα ζούμε, τα έχουμε μπροστά μας και τα αντιμετωπίζουμε. Μιλήσαμε ήδη για τις αποδοχές. Είναι πολύ χαμηλές αυτές οι αποδοχές και δεν έχουν καμία απολύτως σχέση με ό,τι ισχύει στην υπόλοιπη Ευρώπη, ακόμη και στα πιο φτωχά κράτη, με βάση την Ισπανία, την Πορτογαλία, που είναι χαμηλή στη και συγκριτική συγκρισή με την Ελλάδα, ακόμη και σε αυτούς τους χώρους η μισθή μας είναι πολύ πιο χαμηλή. Το πάγιο αίτημα για την επαναφορά του 13ου και 14ου μισθού παραμένει αναπάντητο. Και το ζήτημα επίσης που αντιμετωπίζουμε και μας βιώνει στην πραγματικότητα του μισθού είναι η μη αναβίωση της προϋπηρεσίας. Όσα χρόνια και αν έχουμε δουλέψει, όπου και αν έχουμε δουλέψει, όταν πας σε ένα δημόσιο ίδρυμα, η προϋπηρεσία δεν αναγνωρίζεται. Είναι σαν να ξεκινάμε από το μηδέν. Δεν μπορούμε να ζητάμε από ανθρώπους που έρχονται από τον ιδιωτικό τομέα, από τους ανθρώπους που έρχονται από το εξωτερικό, να έχουν δουλέψει στην Ελλάδα με ένα βασικό μισθό, γιατί απλά τόσα χρόνια δουλεύαν και τίποτα από αυτό δεν τους αναγνωρίζεται. Και επίσης είναι απαράδεκτη η χρήση των λεγόμενων υποτροφιών για να αμείβονται οι νέοι επιστήμονες. Οι υποτροφίες είναι ανασφάλιστη εργασία και δεν επιτρέπεται πλέον, δεν μπορεί να υπάρχει ένας τρόπος τέτοιας αμοιβής σε ένα δημόσιο ερευνητικό χώρο. Υποστελέχωση. Το τακτικό προσωπικό είναι είδος προς εξαφάνιση. Οι περισσότεροι που είναι τακτικό προσωπικό βρισκόμαστε κοντά στην συνταξιοδότηση, αποχωρούν σιγά σιγά, ενώ το προσωπικό που είναι το ενεργό, το δραστήριο αυτή τη στιγμή, οι νεότεροι, οι μεσήλικες, είναι με συμβάσεις ορισμένου χρόνου, με μπλοκάκια, καταπέφημα μπλοκάκια που από την ουσία δεν απαγορεύουν κανένα δικαίωμα και με τις συμβάσεις που τα πέφτουν σαν λίγο πριν λίγο. Και δεν υπάρχει κανένα φως στον ορίζοντα για μονιμοποίηση συναδέλφων που μπορεί να εργάζονται στο ΙΤΕ, στα διάφορα ερευνητικά κέντρα για 10, 15, 20, 25 χρόνια, πλησιάζουν στη σύνταξη
και δεν θα έχουν καν τη μονιμοποίηση. Αυτοί οι άνθρωποι θεωρούνται έκτακτο προσωπικό, μπορεί να είναι 25 χρόνια, 30 χρόνια, αλλά τους θεωρούμε έκτακτο προσωπικό, γιατί δεν μας βολεύει να τους μονιμοποιήσουμε. Αυτά είναι τα κύρια ζητήματα που θα θέλαμε να καταθέσουμε σήμερα. Προφανώς είναι πολλά περισσότερα. Δεν χρειάζεται να επιταχθούμε αυτή τη στιγμή. Όμως το σίγουρο είναι ότι έχουμε μια πλήρη αδιαφορία από την πολιτεία, μια απαξίωση και με αυτή την απεργία της σημερινής ζητάμε η πολιτεία να στρέψει την προσοχή της στα ελληνικά κέντρα, στον ελληνικό χώρο και να ακούσει τα πολλά προβλήματα που αντιμετωπίζουμε και να αντιληφθεί ταυτόχρονα ότι το όφελος της πολιτείας, το όφελος του κράτους είναι να στηρίξει την έρευνα. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ, Κώστα. Θα τοποθετηθεί τώρα ο Δημήτρης Σοκοδάρας, από το Ελληνικό Πρόεδρος των Εργαζομένων. Ευχαριστώ. Λίγο πολύ ο Κώστας κάλυψε ένα πολύ μεγάλο κομμάτι των εργασιακών θεμάτων που υπάρχουν στον χώρο της έρευνας και μας απασχολούν σοβαρά και αποτελούν και μία στρέβλωση των κανονικών εργασιακών συνθηκών, φυσιολογικών ή λογικών, όπως τα λέει κανείς. Δηλαδή, από τα τελευταία που ανέφερε ο Κώστας, δηλαδή την εργασιακή σχέση, την ελαστική, την προσωρινή, την επισφαλή, δεν μπορεί να τη βλέπουμε στην πλειοψηφία, στο μεγαλύτερο κομμάτι των ερευνητικών φορέων. Θα έπρεπε να βασίζονται σε σταθερές σχέσεις εργασίας. Αυτό άλλωστε δείχνει και η μακροχρόνια απασχόληση πολλών από τους συναδέλφους ερευνητών, 10, 15, όπως και 20 χρόνια. Δεν μπορεί αυτό το προσωπικό να καλύπτει πρόσφαιρες ανάγκες, αν το δούμε από την πλευρά των φορέων. Έχουν αποτελέσει και αποτελούν βασικά κύτταρα επιστημονικών ομάδων, έχουν τεράστια και πολύτιμη εμπειρία, προσφέρουν εξαιρετικά σημαντικό έργο, είναι και υπεύθυνοι προγραμμάτων, οπότε δεν έχει λογική αυτό που υπάρχει και που ζουν. Θα πρέπει να πούμε επιπλέον ότι στο κομμάτι της χρηματοδότησης και της κατεύθυνσης για τις ανάγκες της κοινωνίας, του λαού, το να ανακαλύψει στο περιβάλλον τη γνώση την οποία θα την αξιοποιήσεις. Θα αναφέρω και 3 παραδείγματα που αφορούν, ας πούμε, το ΕΛΚΕΘΕ, το Ελληνικό Κέντρο Θαλασσίων Ερευνών. Πριν από κάποια χρόνια, όχι μία φορά μόνο, είχαμε το φαινόμενο Ντάνιελ, με τις πλημμύρες και το καθεξής. Δεν θα έπρεπε να υπάρχει ένας σχεδιασμός, ανέφερε ο Κώστας, για τη στρατηγική για την έρευνα. Πού είναι? Όταν έχεις καμπανάκια να χτυπάει η επιστημονική κοινότητα διεθνώς, ότι το κλίμα αλλάζει, ότι θα έχουμε συχνότερα ακραία φαινόμενα. Ποιος είναι ο σχεδιασμός? Υποτίθεται ότι αμέσως με το που ανέλαβε το 2019 η κυβέρνηση, ίδρυσε το επιτελικό κράτος. Με διαφήμιση ότι αυτό θα βοηθήσει στην εύρυθμη λειτουργία του κράτους, να παρακολουθούνται πώς προχωράει το δημόσιο και να βελτιώνεται και το καθεξής. 0. Μάλλον άλλος ήταν ο σκοπός του. Δεν θα έπρεπε λοιπόν να υπάρχει ένας σχεδιασμός να αξιοποιήσει τους ερευνητικούς φορείς, να παρακολουθούνται οι εξελίξεις κλιματικές, περιβαλλοντικές, μπορούν να γίνουν προγνώσεις. Υπάρχουν εργαλεία, υπάρχει γνώση, υπάρχει εμπειρία. Θα μπορούσαν να είχαν υπαρθεί μέτρα.
Εδώ κολλάει λίγο και η περίπτωση του αστεροσκοπίου, όπου τότε με τις πυρκαγιές και τα λοιπά είχε κάνει προβλέψεις, γιατί είχε ένα τέτοιο σύστημα, οι οποίες δεν άρεσαν στην κυβέρνηση και επέλεξε, παρά τις αντιδράσεις και προειδοποιήσεις και επισημάνσεις ότι αυτό είναι εντελώς αφήσιμο που πάει να κάνει, να εντάξει ένα ολόκληρο ερευνητικό κέντρο με τόσο προσωπικό, με ερευνητικά προγράμματα, με προτάσεις, χρηματοδοτήσεις, να τρέχουν, να το εντάξει σε μια υπηρεσία μέσα σε ένα υπουργείο. Γιατί, για να είμαστε στην ίδια γραμμή, να ελέγχουμε κτλ. Είναι δυνατόν. Βεβαίως, στην πράξη, επιβεβαιώθηκαν αυτά που είπαμε, διότι δεν μπορούσε να γίνει διαφορετικά, ήταν κάτι εντελώς τσαπατσουλικό, δεν μπορούσε να λειτουργήσει και πάρθηκε πίσω. Σαν να είναι πλέον το αστεροσκοπείο, ερευνητικό κέντρο δημοσίου δικαίου, όπως είναι και το ΕΚΕΦΕ. Όπως η Δόνας, είναι ένα σύστημα το οποίο έχει το ΕΚΕΦΕ εδώ και αρκετά χρόνια για να παρακολουθεί τις συνθήκες της υδάτινες και να βοηθάει σε πρόγνωση για την αυσιπλοεία κτλ. Στον κλιματισμό, ρεύματα κτλ. Πολύ χρήσιμο κοινωνικά και για την ανάπτυξη της χώρας. Είναι ένα εργαλείο πολύ μεγάλο. Όταν ξεκίνησε είχε 10-11 σταθμούς όλο το θαλάσσιο χώρο, από το οποίο συνέλεγε στοιχεία, αυτά βρίσκονται σταθερά στη θάλασσα, βρισκόντουσαν, παλιές καλές εποχές του μένα, και παρακολουθούσαν, κάνανε μετρήσεις, βοηθούσαν, παίρνανε τα δεδομένα οι ερευνητές, οι ειδικοί και τα μετουσιώνανε μέσω μαθηματικών μοντέλων σε πρόγνωση. Εξαιρετικά χρήσιμο. Τι έγινε στη συνέχεια? Μνημόνια, περιορισμοί στη χρηματοδότηση, δραστικές μειώσεις, φτάσαμε στον 1-2 σταθμούς και αυτή τη στιγμή δεν έχουμε κανένα, διότι χρειάζονται τα συστήματα βρίσκονται συνέχεια στη θάλασσα. Θέλουν συντήρηση και ανανέωση και αναβάθμιση, όπως καταλαβαίνετε, η τεχνολογία προχωράει. Είναι κάποια παραδείγματα δηλαδή για το πώς η πολιτεία, για να είναι κατανοητό και στον κόσμο, τι λέμε, ας πούμε, τι σημαίνει έρευνα για την κοινωνία και τι ζητάμε. Γιατί αυτό που επικρατεί όλο και περισσότερο είναι η αγορά, με την αγορά, κυνηγάτε ερευνητές και επιστημονικό προσωπικό προγράμματα όπου βρείτε, όπως βρείτε, και ερχόμαστε, ας πούμε, στο... συγγνώμη, άλλο ένα παράδειγμα, το οποίο έχει να κάνει με πώς επηρεάζεται το περιβάλλον. Δύο παράδειγμα. Δηλαδή, ανθρωπογενείς δράσεις, πολεοδομία σε σχέση με το παράκτιο περιβάλλον. Δεν ξέρω πώς έχετε δει τι έχει συμβεί στο παράκτιο κομμάτι από τις Γούβες προς Μεσόγειο, που έχει καταστραφεί το πεζοδρόμιο, το οποίο όταν λέμε καταστρέφεται, υποχωρεί από σπηλαιώσεις, από τη δράση της θάλασσας, γιατί αυτή είναι η φύση. Δεν μπορείς να βάλεις με τη φύση όταν δεν μελετάς, δεν ερευνάς, να ξέρεις αυτό που θα κάνεις, τι θα σου φέρει. Αυτό θέλει και χρήματα, θέλει και προσωπικό, θέλει πολλά πράγματα. Και οργάνωση και σχεδιασμό. Λοιπόν, εκεί υποχωρεί το πεζοδρόμιο απροειδοποίητα. Δεν λέει, τώρα περνάει κάποιος, δεν θα υποχωρήσω. Έχει πέσει συνάδελφός μας σε τρύπα μέσα, ευτυχώς δεν έπαθε κάτι σοβαρό. Επιπτώσεις του ήχους στους υποθαλάσσιους οργανισμούς. Έχω μπροστά μου τον συνάδελφο Βεράκη, το ΙΤΕ, συνεργάζεται με συνάδελφό μας από το ΕΚΕΦΕ, τον Άρη Προσπαθόπουλο, που ασχολείται με τους υποθαλάσσιους ήχους και πώς αυτοί επιδρούν στους θαλάσσιους οργανισμούς. Δηλαδή, πώς επιδρούν, ας πούμε, στα δελφίνια και αποπροσανατολίζονται και ξεβράζονται στις ακτές. Θα μου πείτε τι με ενδιαφέρει, εντάξει, αν δελφίνι ξεβράστηκε, δεν είναι έτσι όπως τα πράγματα. Γιατί εδώ έχουμε τεράστια τεχνολογική ανάπτυξη, οι ήχοι από τα καράβια, από τις εξορίξεις μελέτες που γίνονται με ειδικά εκρηκτικά κτλ. Με άλλους ήχους γίνονται πια, έχουν αυξηθεί πάρα πολύ ραγδαία. Οπότε θέλει και εκεί μια μελέτη. Μικροπλαστικά, μην πάμε στα μικροπλαστικά.
μικροπλαστικά. Δηλαδή, τώρα πλέον, μετά από χρόνια, προσπαθούμε, μπαίνουμε να μελετήσουμε πώς η χρήση του πλαστικού, πού καταλήγει, που διασπάται σε πολύ πολύ μικρά κομμάτια, καταναλώνουν τα ψάρια και επανέρχεται στη διατροφή. Αυτά παραδείγματα. Όλα αυτά όμως χρειάζονται να στέριξει η κάθε πολιτεία, η κάθε κυβέρνηση στο κομμάτι της έρευνας. Είδαμε από τα στοιχεία που παρουσίασε ο Κώστας τι χρηματοδότηση δίνεται. Αυτό το 1,5% το οποίο δεν είναι όλο απευθείας στους ερευνητικούς φορείς, είναι ένα συνολικό που πάει σε διάφορες κατευθύνσεις. Αντί για αυτό λοιπόν, βλέπουμε έναν σχεδιασμό το τελευταίο διάστημα, το τελευταίο 1,5 χρόνια, όπου αποτυπώνεται και σε συνεδριάσεις στις Ευρωπαϊκές Επιτροπές, που πάνε συνάδελφοι και συμμετέχουν επιτροπές που έχουν να κάνουν με την έρευνα, ότι εδώ θα έχουμε κύριοι περικοπές και κανονίστε, διότι ένα κομμάτι θα φύγει από τη χρηματοδότηση της έρευνας, ένα ποσοστό, καθόλου ευκαταφρόνητο, θα πάει στις ανάγκες του Real Europe που έχει πλέον αποφασιστεί και θα κατευθύνεται εκεί. Οπότε δείτε πώς θα κάνετε τις προτάσεις, να στριμωχτείτε ή να κάνετε συμπράξεις, συνεργασίες. Αυτό δεν είναι απαραίτητα κακό να έχεις συνεργασίες μεταξύ ερευνητικών φορέων, αλλά να συμπιεστεί το κόστος. Αυτά είναι εξαιρετικά σοβαρά ζητήματα. Εάν θέλετε και κάτι παραπάνω, θα πάει μέσα από τη χρηματοδότηση που κατευθύνεται προς την άμυνα, δημιουργώντας για παράδειγμα φορείς όπως ο ΕΛΚΑΚ. Είναι ένας φορέας αμυντικός που δημιουργήθηκε τον τελευταίο χρόνο, 1,5 χρόνο από την ελληνική πολιτεία, προφανώς σε αυτή την κατεύθυνση, και έρχεται, ας πούμε, στο ΕΛΚΕΘ έχει έρθει ένα μνημόνιο συνεργασίας να συμμετάσχουμε ερευνητικά σε τέτοια προγράμματα. Γι' αυτό έχει αναδειχθεί και αυτή τη στιγμή, εγώ εκπροσωπώ στο τραπέζι και άλλα σωματεία που είναι αυτή τη στιγμή και συνάδελφοι που είναι και από το ΙΤΕ, ένα σημαντικό τμήμα αυτής της ημέρας είναι η συγκέντρωση στην πλατεία Δασκαλογιάννη που ξεκίνησε από τις 11 η ώρα και έχουμε εκεί τα μηνύματα και ενημερώνουμε και τον κόσμο σχετικά. Σωματεία από την Κρήτη, εκτός από το Σύλλογο Εργαζομένων του ΙΤΕ και του ΕΛΚΕΘΕ, έχουμε το Σύλλογο Εργαζομένων Ερευνητών Ερευνητριών Ηρακλείου του ΣΕΗ, έχουμε το Σύλλογο Διδασκόντων Διδασκουσών Ερευνητών Ερευνητριών Πανεπιστημίων και Ερευνητικών Φορέων Ρεθύμιου. Και πανελλαδικά πολλά περισσότερα σωματεία. Οπότε εδώ, δεν ξέρω, δεν θα ήθελα να κουράσω, ας πούμε, να επαναλάβω ή να πω, τα εργασιακά ζητήματα είναι γενικώς κοινά. Τα περισσότερα δηλαδή από αυτά που ανέφερε ο Κώστας Χατζηγιαννάκης ισχύουν και σε εμάς, για τους χαμηλούς μισθούς. Είδατε και τη σύγκριση με τις υπόλοιπες χώρες, με τις χώρες της Ευρώπης, τους μέσους όρους κτλ. Εμείς έχουμε κάνει σαν ΕΛΚΕΘΕ και ένα ψήφισμα από τη Γενική μας Συνέλευση που πέρα από τα αιτήματα τα εργασιακά ζητάμε την απεμπλοκή, το να μην εμπλακεί το ΕΛΚΕΘΕ σε τέτοια κατεύθυνση έρευνας για πολεμικούς σκοπούς καθόλου. Καλούμε και το Διοικητικό Συμβούλιο να μην επιλέγει τη διοίκηση του ΕΛΚΕΘΕ, δηλαδή δεν επιλέγει τέτοιου είδους προγράμματα και τα επιστημονικά μας συμβούλια να κινούνται με ανάλογο τρόπο. Για συλλογικές συμβάσεις εργασίας, για τις εργασιακές συνθήκες, τη βελτίωσή τους, την προστασία των εργαζομένων στην έρευνα, διδασκαλία, την προβάθμια εκπαίδευση, διακρίσεις χωρίς εργασιακή ομοιρία που αφορά την επισφάλεια. Εδώ ακούσαμε σοκαριστικά, φαντάζομαι, για τα 9 που ανέφερε ο Κώστας, αν είναι δυνατόν το 2026 να υπάρχουν τέτοια ζητήματα εργασιακά. Και πάμε, υποτίθεται, μπροστά. Ελλάδα 2.0. Επίσης υπάρχει, ενώ έχουμε αυτό το προσωπικό, το υποτίθεται πρόσχημα, του προσμένου χρόνου τέλος πάντων συμβασίου, υπάρχει και μια άνηση μεταχείριση
μεταχείρισή τους εντός των ερευνητικών κέντρων, πιο πολύ με ερμηνεία νομοθεσία. Δηλαδή δεν εξαιρούνται από διατύπωση νόμου να αναφέρουν αυτό το πράγμα. Και αυτό αφορά μια εργασιακή συνθήκη, είναι το ωράριο, το οποίο είναι προσαρμοσμένο για λόγους συγκεκριμένους και στα πανεπιστήμια και στα ερευνητικά κέντρα, στο επιστημονικό προσωπικό, στο 24ωρο, αλλά από αυτό εξαιρούνται οι ΔΟ, οι συμβασιούχοι. Ζητάμε ίση μεταχείριση. Έχει υπάρξει και μια δικαστική απόφαση πρωτόδικη που κινητοποιήσαμε σαν σύλλογος, προσέχει μια ομάδα εργαζομένων, δικαιώθηκαν. Ωστόσο, η διοίκησή μας, παρότι έλεγε ότι θα σκεφτά το εφαρμόσει κτλ., πήγε σε έφεση. Και μάλιστα επιθετικά. Και υπάρχει και μια επιχειρηματολογία, και αυτό είναι μια μεγάλη κριτική μας και παράθεση με τη διοίκησή μας, ότι είναι εντελώς διαφορετική η ΔΟΚ, δεν είναι το κύριο προσωπικό μας, βασιζόμαστε στους μόνιμους ΣΥΤΑ, κάνουν αυστηρά αυτό που λέει η σύμβασή τους και τέλος. Αυτά τα πράγματα δεν ισχύουν. Αυτά μπορεί να ίσχυαν στην πραγματικότητα πριν από 30-40 χρόνια. Αλλά αυτή τη στιγμή ζούμε μια απόλυτη στρέβλωση της εργασιακής κατάστασης, όπου οι συγκεκριμένοι συνάδελφοι στηρίζουν τις πλάτες τους στα κέντρα, την έρευνα. Και προτάσεις ερευνητικές, όπως είπαμε πριν, και να τρέξουν τα έργα και στο πεδίο εργασίας πεδίου, για να πάρεις τα δείγματα, να τα αναλύσεις, 1000 πράγματα. Δεν θέλω να επεκταθώ, αλλά νομίζω ότι τα βασικά τα είπαμε και συγγνώμη να σας κούρασα. Ευχαριστώ. Διαχρονικά λοιπόν τα προβλήματα στην έρευνα και η έλλειψη εθνικής στρατηγικής και συνεκτικής πολιτικής σε καιρούς βαθιάς κοινωνικής κρίσης και οικονομικής κρίσης, όπως αυτή που διανύουμε τώρα, θα επιδεινώνουν. Θα προχωρήσουμε λίγο στους ακροατές μας, αν κάποιος θέλει να τοποθετηθεί, να πει κάτι, να συμπληρώσει κάτι. Βλέπω εδώ ότι έχουμε και ένα πανεπιστημιακό. Αν θέλετε να μας πείτε κάτι. Και εσείς είστε πανεπιστημιακοί. Σας γνωρίζω, απλά συγγνώμη, δεν θυμάμαι το όνομά σας. Νικολακάκης.